παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Σήμερα ο παππούς θα φτιάξει μελιτζάνες με σκορδαλιά στο φούρνο. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε για άλλη μία φορά στο κανάλι μου. Πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω για το ενδιαφέρον που δείχνετε στο κανάλι μου. Να σας ευχαριστήσω για τα τόσο όμορφα σχόλια που αφήνετε κάτω από τα βίντεό μου. Αν και δεν προλαβαίνω να τα απαντήσω όλα, να είστε σίγουροι ότι τα διαβάζω και χαίρομαι. Θα συνεχίσουμε και σήμερα το γαστρονομικό μας ταξίδι σε διάφορα μέρη της Ελλάδος και σήμερα επέλεξα να σας παρουσιάσω μία συνταγή από την Αργολίδα. Μία φίλη του καναλιού η οποία ζει στο εξωτερικό και λείπει πάρα πολλά χρόνια από την γενέτειρά της στην Αργολίδα, μου πρότεινε να σας παρουσιάσω αυτή τη συνταγή, την οποία τη θυμάται από τη μαμά της, αλλά όχι και τόσο πολύ καλά, και έτσι επειδή μου άρεσε η πρότασή της, έψαξα λιγάκι, βρήκα κάποια σχετικά πράγματα και θα σας τη φτιάξω σήμερα. Είναι άκρος καλοκαιρινή συνταγή, μία από τις παραδοσιακές συνταγές που συνηθίζουμε να κάνουμε σε διάφορα μέρη της Ελλάδος, που σε κάποια άλλα είναι πάλι τελείως άγνωστες. Και μάλιστα είναι και κάποιες συνταγές πολύ παλιές που σχεδόν έχουν ξεχαστεί. Μία από αυτές είναι και η σημερινή. Θα σας παρουσιάσω λοιπόν σήμερα την συνταγή της κυρίας Μαρίας Μποζονέλου ή Βοζονέλου. Έχει γραμμένο το όνομά της με λατινικούς χαρακτήρες, οπότε ας με συγχωρήσει αν το προφέρω λάθος. Η ίδια θα καταλάβει. Λέω να ξεκινήσουμε αυτήν την όμορφη συνταγή που είναι και πάρα πολύ απλή στην Παρασκευή και νομίζω είναι μια συνταγή που αρέσει σε όλους. Ας δούμε πρώτα τα υλικά και πάμε κατευθείαν στην εκτέλεση. Υλικά φίλοι μου που βρίσκουμε πάρα πολύ εύκολα, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, θα χρειαστούμε μελιτζάνες. Μελιτζάνες περίπου εκεί στο 1,5-2 κιλά. Εγώ έχω 6 κομμάτια, αλλά δεν ξέρω αν θα τις χρησιμοποιήσω όλες, θα δω. Αλεύρι, θα πρέπει να φτιάξουμε και μία σκορδαλιά. Μπορείτε να κάνετε σκορδαλιά με πατάτα, μπορείτε να κάνετε και σκορδαλιά με ψωμί. Εγώ θα την κάνω με ψωμί. Αν θέλετε τις συνταγές της σκορδαλιάς, θα τις βρείτε και τις δύο σε ένα παλαιότερό μου βίντεο, μπακαλιάρος με 2 διαφορετικές σκορδαλιές. Επιλέξτε ποια θέλετε να κάνετε και με τις δύο θα γίνει εξίσου καλό το φαγητό μας. Για τη σκορδαλιά λοιπόν θα χρειαστώ ψωμάκι μπαγιάτικο, καρύδια, αλάτι, πιπέρι, ξύδι και λεμόνι. Φυσικά σκόρδο, μπόλικο σκόρδο. Εννοείται ελαιόλαδο και πιστεύω πως θα βγει ένα τέλειο πιάτο. Θα βάλουμε πρώτα νερό σε μια μεγάλη κατσαρόλα να βράζει. Στο νερό θα προσθέσουμε και μια κουταλιά της σούπας αλάτι. Θα ξεκινήσουμε με τη σκορδαλιά. Θα κόψουμε το ψωμί σε φέτες. Θα βάλουμε το ψωμί σε ένα μπολ και θα το μουσκέψουμε. Θα στύψουμε το ψωμί. Εγώ θα χρησιμοποιήσω και την κόρα. Θα καθαρίσουμε και θα χοντροκόψουμε τα σκόρδα. Τώρα σκόρδο βάλετε όσο νομίζετε, αλλά πρέπει να είναι έντονη η γεύση της σκορδαλιάς. Εγώ θα βάλω αυτές τις σκαλίδες εδώ που βλέπετε. Αναλογίες της συνταγής όπως πάντα θα βρείτε στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com. Εκεί όλες οι συνταγές, όλα τα βίντεο και ο τρόπος εκτέλεσης. Θα ρίξουμε τα σκόρδα στο γουδί ή σε ένα μπλέντερ αν θέλετε. Θα ρίξουμε από πάνω και λίγο χοντρό αλάτι και θα τα πολτοποιήσουμε. Αληθή έγινε το σκόρδο. Θα το βάλουμε τώρα σε ένα μεγάλο μπολ. Θα κοπανίσουμε και τα καρύδια. Πολύ πιο εύκολα γίνεται αυτή η δουλειά στο blender. Τα προσθέτω και αυτά στο μπολ.
Θα ανακατέψουμε το καρύδι με το σκόρδο. Θα ρίξουμε μέσα ένα μέρος του ψωμιού. Θα αλατίσουμε. Θα ρίξουμε μέσα ελαιόλαδο. Θα ρίξουμε μέσα ξύδι λευκό. Και το κόκκινο κάνει, απλώς θα τη χρωματίσει λιγάκι. Θα στύψουμε μέσα και το χυμό από ένα λεμόνι. Θα ρίξουμε και λίγο πιπέρι. Αφού έχουμε βάλει όλα μας τα υλικά για τη σκορδαλιά, αν έχετε μεγάλο ξύλινο γουδί μπορείτε να το κάνετε εκεί μέσα. Εγώ δεν έχω. Θα το κάνω με το ραβδομπλεντεράκι. Μια χαρά θα γίνει. Τώρα θα προσθέτουμε μέσα ψωμί και θα το χτυπάμε. Αλλά επειδή τη θέλουμε τη σκορδαλιά αυτή λιγάκι νερουλή, γιατί θα πάει σαν μπεσαμέλ πάνω από τις μελιτζάνες, θα την αραιώσουμε με λίγο νεράκι. Είναι εδώ το νεράκι που μούλιασε μέσα το ψωμί. Λοιπόν, έτσι θα συνεχίσουμε να τελειώσουμε τη σκορδαλιά. Αφού έχουμε πετύχει την υφή της σκορδαλιάς, τώρα θα κάνουμε και μία δοκιμή να δούμε αν χρειάζεται να προσθέσουμε κάτι σε αλάτι ή σε ξύδι. Σκόρδο έχει αρκετό. Θέλει ακόμη λίγο ξύδι, γιατί πρέπει να τσιμπάει η σκορδαλιά, και ακόμη λίγο ελαιόλαδο. Στο αλάτι είναι εντάξει. Αφήνουμε στην άκρη. Πάμε να ασχοληθούμε τώρα με τις μελιτζάνες. Τις μελιτζάνες θα τις κόψουμε σε φέτες. Θα τις κόψουμε σε φέτες κατά μήκος. Έτσι, όσο μπορούν να είναι ομοιόμορφες στο πάχος, ανάλογα το πάχος της μελιτζάνας, σε 3 ή 4 φέτες. Εδώ βλέπω με παίρνει για 4. Έτσι. Αφήνουμε το κοτσάνι προς το παρόν επάνω. Αυτές τώρα θα τις δώσουμε μία βράση να μισομαλακώσουν μέσα στο αλατόνερο που βράζει. Δεν τις παραβράζουμε, έτσι ίσα να τσιμπιούνται. Τις αφήνουμε να στραγγίσουν και να κρυώσουν λιγάκι για να μπορούμε να τις δουλέψουμε. Θα κόψουμε 2 κρεμμύδια ξερά σε φέτες. Θα κόψουμε μισό κιλό ντοματίνια στη μέση ή φρέσκια ντομάτα ή ντομάτα του κουτιού, ό,τι θέλετε. Σε ένα σκεύος θα ρίξουμε μέσα λίγο ελαιόλαδο. Μόλις κάψει το ελαιόλαδο θα ρίξω μέσα τα κρεμμύδια. Αυτό που φτιάχνω τώρα δεν έχει καμία σχέση με το κυρίως φαγητό που φτιάχνουμε τις μελιτζάνες στο φούρνο με σκορδαλιά. Θα το κάνω σαν συνοδευτική σάλτσα. Θα τα αφήσω να μαραθούν. Αφού έχουν μαραθεί τα κρεμμύδια, θα ρίξω μέσα τη ρίγανη, το θυμάρι και το μπούκοβο. Θα τα ανακατέψουμε λιγάκι. Θα προσθέσουμε τα ντοματίνια. Θα το πιπερώσουμε. Θα τα αφήσουμε για 2-3 λεπτά, δεν χρειάζεται παραπάνω, γιατί θα μπουν και αυτά στο φούρνο. Και τα αδειάζουμε σε ένα πυρήμαχο σκεύος. Στην άκρη. Θα λείψουμε ένα ταψί με ελαιόλαδο. Το αφήνουμε και αυτό να περιμένει λιγάκι. Σε ένα ρηχό σκεύος θα ρίξουμε αλεύρι. Θα
πάρουμε τις μελιτζάνες που έχουν μισοκριώσει και θα τις αφαιρέσουμε το κοτσάνι. Θα ρίξω λίγο αλάτι στο αλεύρι. Θα πάρουμε τώρα τις μελιτζάνες και θα τις περάσουμε όπως είναι από το αλεύρι. Το αλεύρι στο οποίο έχω προσθέσει και λίγο αλάτι. Έτσι, όσο είναι ακόμη ζεστές είναι καλύτερα. Θα αλευρώσουμε καλά τις μελιτζάνες και θα τις βάλουμε στο ταψάκι μας. Να καλύψουμε όλη την επιφάνεια. Ο φούρνος έχει ανάψει στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις και προθερμαίνεται. Θα τις ρίξουμε και λίγο λαδάκι από πάνω. Και πάμε για το φούρνο να τις αφήσουμε μέσα ώσπου να ροδοκοκκινήσουν. Πήραν ωραίο χρώμα οι μελιτζάνες, μείναν στο φούρνο κοντά στη μισή ώρα στους 200 βαθμούς στον αέρα. Λίγο να κάτσουν και θα ρίξουμε πάνω μία στρώση σκορδαλιά. Και επειδή δεν μου τις πήρε όλες τις μελιτζάνες σε ένα ταψί, τις μοίρασα σε δύο, σε ένα λίγο μικρότερο. Έτσι, Τώρα θα στρώσουμε από πάνω τη σκορδαλιά. Συνεχίζουμε τώρα με το να ρίξουμε επάνω στις μελιτζάνες τη σκορδαλιά. Θα στρώσουμε τη σκορδαλιά πάνω από τις μελιτζάνες περίπου πάγω σε ένα δάχτυλο. Μοσχοβολιές. Φύγαμε για το φούρνο. Θα τα ψήσω και τα δυο παράλληλα, αλλάζοντας τις θέσεις ενδιάμεσα. Θα χρειαστεί λιγάκι παραπάνω χρόνο να μείνουν στο φούρνο. Το πρώτο ταψάκι και το δεύτερο ταψάκι. Μοσχομύρισε σκορδάκι. Επειδή ψήθηκε σε δύο ταψιά συγχρόνως, έμεινε για περισσότερο χρόνο στο φούρνο. Τώρα έπιασε περίπου τα 45 λεπτά. Να και η σαλτσούλα με τα ντοματίνια και τα κρεμμύδια για συνοδευτικό. Τα αφήνουμε για λίγο να ξεκουραστούν και ερχόμαστε να κόψουμε. Αρχικά είχα 6 μελιτζάνες, η μία περίσσεψε, 2 ταψάκια μου βγήκανε. Θα σας δώσω τις διαστάσεις μετά, να ξέρετε περίπου που βαδίζετε. Τώρα νομίζω πως μπορούμε να κόψουμε. Θα σας κόψω από το μικρό ταψί γιατί το μεγάλο μόλις κάπου το έταξα. Ίδια είναι. Το κόβουμε όπως κόβουμε το παστίτσιο, το μουσακά, σε τετράγωνα κομμάτια. Τέλειο. Και όπως είπαμε, εκεί είναι το κουμπάκι. Μετά τη δουλειά ακολουθεί η απόλαυση. Για να δούμε τι κάναμε. Τι λέει αυτή η συνταγή από την αργολίδα η αρβανίτικη. Όπως είπα, θα το συνοδεύσω και με αυτή την σάλτσα που έφτιαξα, έτσι για να μην είναι σκέτο. Λίγο για το μάτι μαϊντανόψιλο κομμένο από πάνω. Και πιστεύω πως θα του πάει πάρα πολύ και η φέτα. Πρώτα απ' όλα στην υγειά μας, να είμαστε όλοι καλά, να μαγειρεύουμε και να τρώμε. Και τι ωραία που κόβεται, λες και είναι μουσακάς. Η μελιτζάνα από κάτω, με το αλευράκι της, από εδώ πάρα πολύ ωραία ψημένο. Για να δούμε. Κρεμόδης υφή, σαν μπεσαμέλ με μπόλικο σκόρδο. Και την ωραία γεύση τη δίνει φυσικά η βασίλισσα των λαχανικών του καλοκαιριού, η μελιτζάνα. Τέλειο. Άλλη μια συνταγή που δεν τη γνώριζα. Να βάλουμε τώρα και λιγάκι από αυτή τη σάλτσα
με τα ντοματίνια, τα κρεμμυδάκια. Αυτή είναι μπουκιά, αυτή είναι μπουκιά. Όλη η γεύση του καλοκαιριού μέσα σε μία μπουκιά. Αυτή η σάλτσα με τα ντοματίνια είναι και λίγο καυτερή από το μπούκοβο που έβαλα και απογειώνει το φαγητό. Να βάλουμε και λίγη φετούλα. Αυτές είναι οι ωραίες οι μπουκίτσες. Αυτές είναι. Τελικά εμείς οι Έλληνες ξέρουμε να τρώμε. Το έχουμε αποδείξει πάρα πολλές φορές νομίζω. Ο συνδυασμός. Μελιτζάνα με σκορδαλιά, η σαλσούλα, η απλή με τα κρεμμυδάκια και τα ντοματίνια και από πάνω ένα κομματάκι φέτα. Τι καλύτερο, και μπύρα τραβάει και κρασί τραβάει, απ' όλα τραβάει. Στην υγειά μας. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω την κυρία Μαρία Μποζονέλου ή Βοζονέλου και αν δεν κάνω λάθος ζει στην Αμερική. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας φίλοι μου, να είστε καλά.